Μπορείς να φανταστείς ότι σε αυτά τα κουτιά μένουν άνθρωποι και είναι σπίτια? Κι όμως, έλα να σου δείξω την 4η και 5η μέρα από το Ρότερνταμ και το Λέιντεν του ταξιδιού μας στην Ολλανδία. Η μέρα μας στο Ρότερνταμ ξεκίνησε φυσικά με ενοικίαση ποδηλάτου. Από το ίδιο το ξενοδοχείο το οποίο το παρήχε. Γενικά το ξενοδοχείο είχε πάρα πολλές παροχές και αν πρόσεξες το περασμένο vlog, ήταν ένα ξενοδοχείο πρότυπο green. Γενικά όλα ανακυκλώσιμα μέσα και smart. Το όνομά του The Usual. Αυτή λοιπόν είναι η 4η μέρα του ταξιδιού μας και είναι εξ ολοκλήρου όλοι στο Ρότερνταμ. Το Ρότερνταμ δεν έχει καμία σχέση με το Άμστερνταμ. Από τη μία φύση, αλλά από την άλλη εξωπραγματικά κτίρια. Ταξίδι στο μέλλον, σου λέω. Είναι η δεύτερη μετά το Άμστερνταμ σε πληθυσμό πόλη της χώρας, ενώ το λιμάνι του Ρότερνταμ είναι το μεγαλύτερο λιμάνι της Ευρώπης. Και ποιος θα φανταζόταν λιμάνι μέσα σε ποτάμι? Γιατί δεν είναι πάνω στη θάλασσα, είναι μέσα σε ποτάμι, σου λέω. Το Ρότερνταμ κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου βομβαρδίστηκε και κατεδαφίστηκε ολοσχερός. Ελάχιστα σημεία έμειναν όρθια, όπως και το παλαιό λιμάνι. Έτσι, από τη δεκαετία του 50 μέχρι τη δεκαετία του 70 η πόλη ξαναχτίστηκε μέσω μιας δραστήριας αρχιτεκτονικής πολιτικής. Τα τολμηρά και νέα στυλ των διαμερισμάτων, των κτηρίων, των γραφείων, των εγκαταστάσεων γενικότερα οδήγησαν σε ένα πιο βιώσιμο κέντρο πόλης με νέο ορίζοντα. Παντού γέφυρες, παντού θα συναντήσεις γέφυρες. Διαφορετικές γέφυρες, διότι από παλιά υπήρχε μεγάλη δυσκολία στη διέλευση των πλοίων. Όλες αυτές οι γέφυρες αποτελούν αξιοθέατο της πόλης. Γενικότερα, για να σου δώσω μια σαφή εικόνα, στο Ρότερνταμ όλα τα αξιοθέατα που έχεις να συναντήσεις είναι τα καινούργια αυτά κτίρια, τα οποία σε κάνουν να τα χαζεύεις. Έχει κάποια μουσεία, εμείς όμως δεν πήγαμε. Κάναμε απλά μία βόλτα στην πόλη με το ποδήλατο. Επισκεφθήκαμε ναι μεν το ναυτικό, έτσι, παλιό μουσείο στο λιμάνι, αλλά επικεντρωθήκαμε στο να κάνουμε sightseeing. Σε αυτήν εδώ τη γειτονιά έχουν ως αξιοθέατο τα πολύ μικρά παλιά εκείνα σπίτια τα οποία νοικιαζόντουσαν. Σπίτια των δεν ξέρω καν πόσο τετραγωνικών, 10, 12, απλά ένα δωμάτιο. Κοίτα πόσο μικρό είναι. Σε ένα-δύο δεξιά και αριστερά είδαμε λίγο μέσα από την κουρτίνα κάποια που κατοικώντουσαν και πραγματικά αυτός είναι όλος ο χώρος συν μία τουαλέτα. Απίστευτα πάρκα με τεράστια δέντρα, χρωματιστά φύλλα, τα πάντα καθαρά, τα πάντα οργανωμένα και όλα να λειτουργούν ρολόι που προκαλούν μια τεράστια γαλήνη και ηρεμία. Και επίσης στην αρχιτεκτονική της πόλης. Παρόλο που φεύγεις από το πάρκο, επικρατεί μια ηρεμία, μπορώ να πω, σε αυτή την πόλη. Δεν γίνεται αυτό χάος που γίνεται, για παράδειγμα, στο Λονδίνο. Είναι μία από τις μεγαλύτερες πολυπολιτισμικές πόλεις. Αλλά παρόλα αυτά, όταν μετακινήσεις τους δρόμους, ο κόσμος χάνεται. Δεν υπάρχει αυτός ο χαμός που γίνεται στο Άμστερνταμ. Τώρα, κατά ένα μεγάλο ποσοστό, όταν κυκλοφορείς στο Ρότερνταμ, πολλά από αυτά τα κτίρια δεν γνωρίζεις καν τι είναι και τι βλέπεις. Απλά τα χαζεύεις. Είναι η χαρά του αρχιτέκτονα αυτή η πόλη. Το Ρότερνταμ διαθέτει το υψηλότερο κτίριο στην Ολλανδία που αποκαλείται Delftse Poort. Αν δεν το είπα σωστά, συγχώραμε. Έχει ύψος 151 μέτρα. Και αυτή η πανέμορφη τεράστια κόκκινη γέφυρα είναι η γέφυρα του Γουλιέλμου. Το Ρότερνταμ είναι επίσης γνωστό για τα κουμπουσβόνιγκεν ή αλλιώς σπίτια κύβους που σου έδειξα στην αρχή του βίντεο. Αυτά λοιπόν πάμε να σου δείξω τώρα. Τα οποία είναι χτισμένα κοντά ή μάλλον δίπλα ή μάλλον πάνω στο παλιό λιμάνι. Το πιο γραφικό σημείο της πόλης, θα έλεγα. Όταν τα βλέπεις, πραγματικά απορείς τι σκεφτόταν αυτός που τα έφτιαχνε και τα σχεδίαζε. Είναι χτισμένα πάνω σε ένα κανονικό κτίριο, θαρώ. Και φυσικά είχα την απορία να δω πώς είναι από μέσα. Έτσι μπήκαμε εκεί στο λόμπι, είδαμε ακριβώς πώς είναι αρχιτεκτονικά από έξω, από όλες τις πλευρές. Χαζέψαμε λίγο τη θέα έτσι στο παλιό λιμάνι και έπειτα κόψαμε το εισιτήριο για να περάσουμε μέσα να δούμε πώς ακριβώς μένουν σε αυτά τα σπίτια. Έχουν κρατήσει ένα τέτοιο σπιτάκι, ένα κύβο, να το κάνουν ως μουσείο, γιατί τα υπόλοιπα όλα ενοικιάζονται ή αλλιώς κατοικούνται. Κάποια είναι και γραφείο. Τα περισσότερα όμως είναι κατοικίες. Μέσα μένουν άνθρωποι. Και δες πως είναι μέσα. Στην ουσία η βαρύτητα έχει άλλη όψη. Ανεβαίνεις μία σκάλα και ο πρώτος χώρος είναι αυτός εδώ. Στην ουσία ο κύβος έχει τοποθετηθεί ως ρόμβος και στο ενδιάμεσο έχει μπει πάτωμα επίπεδο. Είναι η κουζίνα, το γραφείο και το σαλόνι στον πρώτο όροφο, ακριβώς όπως βλέπεις. Ακολουθεί σκάλα για το επόμενο επίπεδο του κύβου. Όλο αυτό, ξαναλέω, είναι ένας κύβος, έτσι, είναι χωρισμένο σε επίπεδα, όπου βλέπεις μια κρεβατοκάμερα αρκετά μεγάλη και ευρύχωρη με τις ντουλάπες της.
Στον ίδιο όροφο υπάρχει και ακόμα μια πόρτα που είναι η τουαλέτα. Ανεβαίνεις μια μικρή σκάλα και έπειτα ανεβαίνεις ακόμα μια σκάλα για να βρεθείς πάνω στη σοφίτα, το οποίο είναι ένας χώρος που μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Στην προκειμένη εδώ είναι κενός για να βλέπεις τη θέα απ' έξω και τα άλλα κουτιά τα οποία υπάρχουν περιμετρικά στο συγκρότημα όλα. Και κάπως έτσι είναι η ζωή μέσα σε ένα κύβο, γεμάτο γωνίες, φως και λίγο μπέρδεμα θα έλεγα. Η απορία μου είναι πόσο πωλούνται ή πόσο ενοικιάζονται κάτι τέτοια κτίρια, τα οποία δεν θα τα έβρισκα και τόσο βολικά, είναι η αλήθεια. Φύγαμε για να εξερευνήσουμε την πόλη και να δούμε και άλλα περίεργα κτίρια. Σειρά έχει αυτό εδώ το τεράστιο κτίριο, το οποίο είχε και μια καρδούλα απ' έξω έτσι με φώτα LED και θέλαμε να μπούμε μέσα να δούμε τι ακριβώς είναι. Λοιπόν, είναι υπέροχο και αυτό. Το μέρος το οποίο σου δείχνω είναι μια πλατεία, μάλλον η κεντρική και η μεγαλύτερη. Είναι κάτι σαν μόλ, αν κατάλαβα καλά. Πάνω σε αυτά τα παραθυράκια δεν μπορείς να ανεβείς μάλλον, οπότε μείναμε κάτω, κοίτα, σε όλο αυτό το food market το οποίο έχει γεύσεις και φαγητά από όλο τον κόσμο. Έχει και ελληνικά ντελικατέσεν, θέλω να ξέρεις. Ακόμα και αν δεν πεινάς, μυρίζοντας τις μυρωδιές, θα θέλεις σίγουρα κάτι να δοκιμάσεις. Εμείς επιλέξαμε αυτές τις παραδοσιακές κροκέτες, οι οποίες είναι ολλανδικές, παραδοσιακό δικό τους. Υπάρχουν με διάφορα είδη γέμισης μέσα, εμείς πήραμε λίγο απ' όλα. Και εδώ συνεχίζουμε με μία βόλτα στο ναυτικό, εκείνο το μουσείο που λέγαμε πριν, για την πορεία του λιμανιού του Ρότερνταμ. Αρκετά ενδιαφέρον να βλέπεις όλα αυτά τα τεράστια γιγαντιαία μηχανήματα τα οποία υπάρχουν σε ένα λιμάνι για τη φόρτωση, εκφόρτωση, γενικά τα παλιά εκείνα τρένα που έχει εδώ για να κάνουν τις φορτώσεις. Αρκετά ενδιαφέρον θα έλεγα, και αυτό με ποδήλατο το κάναμε, γι' αυτό το βλέπεις σε αυτήν την ταχύτητα για να μην σε εγκαθυστερώ. Και μετά ακολούθησε γρήγορη, έτσι ξεκούρασε στο ξενοδοχείο το The Usual. Μετά νύχτωσε σχετικά άμεσα και βγήκαμε για ένα φαγητό το οποίο μαγειρέψαμε μόνοι μας εδώ πέρα. Ήξερες ότι στην Ολλανδία δεν θα πάρεις ποτέ κρέας το οποίο υπάρχει κόκαλο? Οι άνθρωποι, οι Ολλανδοί δεν έχουν δει ποτέ κόκαλο, καλέ. Αφού καταφέραμε και το μαγειρέψαμε με τεράστια υπομονή, μιας και πεινούσαμε, ομολογουμένως ήταν το πιο νόστιμο κρέας που έχω φάει ποτέ. Τόσα γελάδια έχουνε, από κακού δεν ήταν. Μας έχουν κάνει διάσημα τα αμερικάνικα μόνο? Όχι, και τα ευρωπαϊκά είναι ωραία, παιδιά. Ακολούθησε μια βραδινή βόλτα για να δούμε και πώς είναι φωτισμένο το Ρότερνταμ πάλι με το ποδήλατο. Είδαμε διάφορα έργα έτσι με πιο προσήλωση και προσοχή αυτή τη φορά. Και μαζευτήκαμε για το ξενοδοχείο σιγά σιγά, διότι την επόμενη μέρα, την Πέμπτη στην ουσία μέρα, θα ξεκινούσαμε με το τρένο να πάμε να συναντήσουμε την αγαπημένη μου κουμπάρα στο Λέιντεν. Δεν μένει εκεί, όμως εκεί συναντηθήκαμε για να κάνουμε μια βόλτα έτσι σε ένα όμορφο χωριό και να έτσι δούμε πώς είναι η επαρχία, η ακόμα μεγαλύτερη επαρχία τέλος πάντων της Ολλανδίας. Με το τρένο ήμασταν στην περίπου μία ώρα, στην ουσία κατευθυνόμασταν προς Χάγη, κάπου προς τα εκεί αν κατάλαβα καλά. Και αυτή είναι η θέα από το τρένο. Το Λέιντεν είναι μια υπέροχη γραφική πόλη που θυμίζει Ολλανδία ξεκάθαρα. Σαν αυτά που βλέπεις στα κάρτ ποστάλ. Γραφικά παραδοσιακά σπιτάκια με μήλους έτσι, νερόμηλους υπέροχους. Ωστόσο θέλαμε να πάμε και σε μήλους οι οποίοι ήταν πάρκο της UNESCO, αλλά δεν τα καταφέραμε διότι έπρεπε να αφιερώσουμε μία μέρα μόνο για να το κάνουμε αυτό. Ήταν αρκετά μακριά από το Ρότερνταμ. Αλλά είδαμε αρκετούς μήλους γενικότερα στα περίχωρα της Ολλανδίας. Πανέμορφη πόλη, εννοείται με πάρα πολλά ποτάμια, γραφικά κτίρια, γέφυρες, έβρεχε και λίγο, ο κόσμος χαλαρός, σε άλλο vibe γενικότερα από τη μεγάλη πόλη, το Ρότερνταμ ή γενικά το Άμστερνταμ με το τόσο πολύ τουρισμό. Οπότε θα συνιστούσα γενικότερα να πάρεις τα χωριά αν θα βρεθείς ποτέ στην Ολλανδία ή στις κάτω χώρες, να το πω πιο σωστά. Αφού περιπλανηθήκαμε λοιπόν, ήπιαμε τον καφέ μας πάνω σε ένα πλωτό καφέ, μια βάρκα δηλαδή, κάτω εδώ όπως βλέπεις. Έπειτα, αφού σταμάτησε και η μπόρα, συνεχίσαμε να κάνουμε το sightseeing, να δούμε διάφορα έτσι hot spot της πόλης, για να ξεκινήσουμε μετά με το αυτοκίνητο και να πάμε στο χωριό το οποίο έμεναν οι κουμπάροι μας. Γραφικά, παραδοσιακά, όμορφα μέρη βγαλμένα από παραμύθι για μας τους Έλληνες εδώ. Ανεβήκαμε κάτι σκαλιά, κάτι σαν πύργος μπορώ να πω είναι αυτό, κυκλικό, το οποίο βλέπεις θέα όλη την πόλη του Λέιντεν με εικόνες κάρτ ποστάλ. Σε αφήνω λίγο να τις δεις και επανέρχομαι με το χωριό το οποίο ακολουθεί.
Ξέχασα να σου πω. Φάγαμε και πατάτες. Αχ, τις είχα από το Άμστερνταμ. Ακολουθεί λοιπόν εδώ πέρα ο αγρός, με τον οποίο θα δεις πάρα πολλές αγελάδες, πάρα πολλά βοσκοτόπια, στο πω και έτσι. Και όλα είναι μία ευθεία. Μπαίνοντας σε αυτοκίνητο στην Ολλανδία, συνειδητοποίησα γιατί όταν έρχονται στην Ελλάδα οι Ολλανδοί δεν μπορούν να κάνουν κατάβαση έναν δρόμο γεμάτο στροφές και πηγαίνουν πάρα πολύ αργά. Πού να το φανταζόντουσαν ότι υπάρχουν και στροφές. Κοίτα πόσο μεγάλες είναι οι αγροτικές εγκαταστάσεις. Η έκταση της γης χωρίζεται ξεκάθαρα και οριοθετείται από ποτάμια και όχι από φράχτη εύκολα. Οι καλλιέργειες είναι τεράστιες, τόσο στο φυτικό όσο και στο ζωικό παράγοντα. Το χωριό το οποίο μείναμε λέγεται Βουμπρούχε, αν το λέω και αυτό σωστά. Και αυτή είναι μια βραδινή βόλτα στο χωριό αυτό για να πιούμε το βραδινό μας κρασάκι. Χειμώνας εδώ και στην Ελλάδα εκείνη την εποχή έκανε αρκετά ζέστη. Το επόμενο πρωί λοιπόν βλέπουμε εδώ τις αυλές τις οποίες έχουν τα ζωάκια τους οι άνθρωποι. Μία κότα το σκάσε. Και κάναμε μία βόλτα στους αγρούς, διότι εγώ είχα τη φαϊνή ιδέα, αν και δεν τρώω τυρί, να πάρω τυρί από τον παραγωγό. Τα πλάνα τα οποία σου δείχνω είναι από το χωριό αυτό. Είναι αρκετά ακριβά τα σπίτια, μπορώ να πω, εκεί απέναντι. Όμως είναι θαυμάσια. Κοίτα τοπίο, δεν μπορώ. Πραγματικά αυτή η βόλτα νομίζω γαληνίασε την ψυχή μου. Αν και στην ατμόσφαιρα μυρίζει αρκετά η έντονα γεύση της κοπριάς. Ωστόσο θέλω να σου πω μια πληροφορία για την οποία έμεινα έκπληκτη. Εδώ στην Ελλάδα τρώμε το τυρί γκούντα, το οποίο υποτίθεται είναι και πιστοποιημένο ολλανδικό αποκλειστικά. Έλας όμως που δεν λέγεται γκούντα, αλλά χάουντα, και είναι ένα χωριό στην Ολλανδία το οποίο είναι το μόνο το οποίο παράγει το τυρί αυτό. Όλα τα άλλα τα κίτρινα τυριά τους είναι τύπου γκούντα. Δεν μπορούν να πάρουν ακριβώς το όνομα αυτό. Ήθελα λοιπόν να πάρω φρέσκο και όχι από κάτι το οποίο θα είναι πολύ τουριστικό. Γι' αυτό και ήρθαμε σε αυτό εδώ πέρα το παντοπωλείο, το οποίο οι αγρότες εδώ έμαθα έχουν την άδεια ένα ποσοστό της παραγωγής τους να το πουλάνε σε τέτοια μαγαζάκια, γενικότερα σε τη Μιλενική θέλω να πω. Μου άρεσε πάρα πολύ που είχε όλα αυτά τα καλούδια, γι' αυτό τα πήρα βίντεο. Και το τυρί το οποίο πήραμε ήταν το κλασικό γκούντα ή χάουντα, ας το λέμε σωστά τώρα που το μάθαμε, και με πικάντικη γεύση. Πάρα πολύ νόστιμο, το οποίο πραγματικά κατευχαριστηθήκαμε, ακόμα και εγώ που δεν τρώω τυρί, το κίτρινο το αγαπώ. Αυτή ήταν η βόλτα στους αγρούς και τα εγκαταστάσεις τεράστιες. Και εκεί στο βάθος είδαμε μια καλλιέργεια. Φυσικά και πλησίασα, δεν άντεξα. Έπρεπε να πάω να δω τι είναι αυτό το οποίο ξεπροβάλλει. Και είναι πατάτες και λαχανάκια Βρυξελών. Στο βάθος θα δεις τις τεράστιες εκτάσεις που χάνεται το μάτι σου και έχει αγελάδια, αν δεν κάνω λάθος, είναι αυτά κάπου εκεί στο τέλος, τα οποία έχουν ηρεμήσει και βοσκάνε και έχουν ξαπλώσει επίσης. Τραχτέρ. Και γενικά, ξέρεις, σαν αυτά που βλέπεις στις ταινίες. Δεν ξέρω στην Ελλάδα αν έχουμε κάτι τόσο μεγάλο και μακρύ, αλλά κατάλαβες θέλω να πω, μην παρεξηγηθώ. Επιστροφή πίσω στο σπίτι, το οποίο ήταν εποχή Halloween και έχουν στολίσει οι γείτονες πάρα πολύ όμορφα τις αυλές τους. Και κάπως έτσι έπρεπε να ξεκινήσουμε τη βόλτα για το αεροδρόμιο, ώρα να επιστρέψουμε πίσω. Απευθείας πτήση λοιπόν Άμστερνταμ, Ηράκλειο, χωρίς στάση Αθήνα αυτή τη φορά. Και μπορώ να πω περάσαμε υπέροχα, να ήταν κι άλλες ημέρες πραγματικά. Πίσω στη ρουτίνα μας λοιπόν και στο επανειδήν μέχρι το επόμενο ταξίδι, το οποίο δεν σου αποκαλύπτω ακόμα που είναι, αλλά έχω ήδη προγραμματίσει ακριβώς ένα τεράστιο vlog που πρόκειται να έρθει. Ήμουν η Μαρία Μακ και αν είδες αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος, αξίζω ένα like και ένα σχόλιο για να μου πεις πώς σου φάνηκε η εμπειρία μου. Σε φιλώ!